Με την απελευθέρωση, η Πάτρα σιγά σιγά γίνεται το κέντρο του δυτικοπελοποννησιακού εμπορίου. Κύριο προϊόν αποτελεί η σταφίδα. Η σταφίδα είναι ό,τι ο καφές για τη Βραζιλία. Βέβαια, η εξάρτηση από τη σταφίδα ως μονοπροϊόν καθιστά και την οικονομία της περιοχής και το εμπόριο σχετικά εύθραυστο. Η Πάτρα ως κύριο διαμετακομιστικό κέντρο του εμπορίου σταφίδας βασίστηκε κυρίως στο λιμάνι και την ανάπτυξή του. Το λιμάνι της Πάτρας μέχρι το 1860 είχε σχεδόν την πρώτη θέση μαζί με το λιμάνι της Ήρου. Όπως είναι λογικό, τα πρώτα βιομηχανικά καταστήματα συνδέονται με την παραγωγή της σταφίδας. Η μεταποίησή της, δηλαδή τα πλυντήρια και τα συσκευαστήρια σταφίδας, είναι οι πρώτες μονάδες. Συμπληρωματικά βέβαια αναπτύσσονται και άλλοι κλάδοι, όπως η κατασκευή των ξυλοκιβωτίων κλπ. Την ίδια περίοδο μεγαλώνει και ο όγκος των δοσοληψιών στο λιμάνι, ενώ μέχρι το 1845 την πρώτη θέση είχαν οι ανταλλαγές προϊόντων με την Ιταλία, αργότερα την κεντρική θέση κατέχει η Αγγλία, μια και καθηγεμονεύει στο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου. Εγώ θυμάμαι το λιμάνι από ηλικίας 8 ετών που άρχισα πλέον να καταλαβαίνω. Όλη αυτή η παραλία ήταν γεμάτη εργοστάσια, σταφιδεργοστάσια. Από την πλευρά την ακραία εκεί μέχρι πίσω μου, όπου έφτανε στο τελευταίο σημείο. Πέρα από εκεί άρχιζε το εργοστάσιο της 5Ε. Ήταν η εταιρεία η οποία επεξεργαζόταν σίκα και σταφίδα. Δίπλα ήταν η εταιρεία Μάμος, Πέτρος Μάμος, μπύρα. Αυτή ήταν η συγγενής του Φίξ, νομίζω. Από εκεί λοιπόν φεύγοντας κατεβαίνουμε κάτω. Στην παραλιακή ζώνη αρχίζαν τα εργοστάσια. Όπου ακούγατε το Σεπτέμβριο περίπου που άρχιζε η επεξεργασία της σταφίδος και χαλασμό κόσμου. Από σφυριά, από καρφιά και από κυβότια. Τα οποία επεξεργαζόταν μέχρι την άλλη άκρη της πόλεως. Όλα τα σταφιδοεργοστάσια. Όταν δεν γινόταν το εμπόρευμα πλέον, το φέρνανε στην παραλία. Η παραλία δεν ήταν όπως είναι τώρα. Η παραλία ήταν άμμος. Και εκεί τα μετέφραν κάρα με άλογα. Και καταλαβαίνετε τι γινόταν φέρνοντας το εμπόρευμα ή φεύγοντας τα κάρα. Κουρνιαχτός, χάλαγε ο κόσμος από τη σκόνη και το κακό. Αλλά εχερώσουν όλη αυτή την κίνηση, την εμπορική κίνηση που είχε το λιμάνι. Έζησα την Πάτρα εγώ προπολεμικά. Ήταν μια διαφορετική πόλη. Μια ανθρώπινη πόλη. Θυμάμαι τη βόλτα στο Μόλο. Θυμάμαι το φάρο με την ορχήστρα του. Την Ρώτη Χαντά, το Τζίμι του Μακούλη. Τσιτιές, τη χαραβή που χορεύαμε. Τα ψηλαλόνια που αργά μετά το μεσάνυχτα μαζευόμαστε να πάρουμε λίγη δροσιά και να πιούμε τσιτσιμπίρα. Τα καμπαρέ της, είχε 3 καμπαρέ εκείνη την εποχή. Που είχε πολλά ωραία πράγματα και πάνω απ' όλα κορυφή το καρναβάλι της. Το καρναβάλι που ήταν αυθόρμητο, αναλύωτο, πηγαίο, λαϊκό, αλλά ταυτοχρόνως και αριστοκρατικό. Τώρα θα με επιτρέψετε να γυρίσω πίσω στην πρώτη αγάπη της Πάτρας, τη μαύρη σταφίδα. Εκείνη που δημιούργησε και η οποία έδωσε την πρώτη ζωντάνια στην πόλη μας. Η μαύρη σταφίδα δεν ήταν μια απλή υπόθεση. Πέρα από τον παραγωγό, ο οποίος τη φρόντισε και έδινε τον υδρότα του και τον κόπο του για να βγει η σταφίδα, το εμπόριο πραγματικά έπαιξε σημαντικότατο ρόλο για την προώθησή της στις αγορές και για την ανάπτυξη της εξαγωγής.
Ήταν τέτοιο το εμπόριο και την εποχή πολύ ρυψοκίνδυνο. Πουλάγαν τον Απρίλιο την εσοδεία του Σεπτεμβρίου και του Οκτωβρίου. Η νέα λοιπόν εσοδεία ήταν καλύτερη από την παλιά και γευστικός και από πλευράς εμφανίσεως. Υπήρξε λοιπόν το κυνήγι ποιος θα στείλει πρώτος το εμπόρευμα της νέας εσοδείας στην Αγγλία. Και το πρώτο βαπόρι που έπαιρνε σταφίδες για την Αγγλία ερχόταν όσο δυνατόν νωρίτερα και όλοι βιαζόσαν για να φορτώσουν το βαπόρι αυτό, αλλά η φόρτωση γινόταν κατά τρόπο πολύ πανηγυρικό, εορταστικό θα έλεγα. Το οποίο ήταν σημειοστολισμένο και όταν έπεφτε η πρώτη κοτσάρα, μιλάμε η πρώτη σαμπανιά με σταφίδες στο αμπάρι, είχε ένα κανονάκι και έριχνε 2-3 κανονιές έτσι για να χαιρετήσει και να εορτάσει το γεγονός. Όταν λοιπόν φορτώνανε και ήταν έτοιμο το καράβι να φύγει, ρίχνανε τα πριμαρόλια. Φωτοβολίδες, κακό, χάραγε ο κόσμος από το θόρυβο και το κακό. Ήταν πλέον η έτοιμη αναχώρηση των πλοίων για την Αγγλία. Και εκεί γινόταν και η γενική εκφόρτωση στον κεντρικό λιμενοβραχίωνα, πίσω μου που είναι. Και η εκφόρτωση όλων των εμπορευμάτων, διότι εδώ το σημείο εδώ δεν ήταν κατάλληλο για να γίνονται φορτοεκφορτώσεις. Φέρνανε αργότερα, όταν πλέον έκαναν τα ντόκια αυτά που βλέπετε, τα ντόκια τα διορθώσανε, γινόταν φορτοεκφορτώσεις ξυλίας, διαφόρων ειδών από το εξωτερικό. Και αρχίζουμε πλέον όλα αυτά τα εργοστάσια τα οποία φτάνανε στο άλλο άκρο της πόλεως. Όλα αυτά που λέτε, ένα ωραίο πρωί διελύθησαν. Μετά την απελευθέρωση δεν έμεινε τίποτα. Πρώτης απελευθερώσεως και των βομβαρδισμών, γιατί είχαμε και εμείς ένα εργοστάσιο εδώ κάτω επεξεργασίας σταφίδος και μάλιστα έπεσε και μια βόμβα κατευθείαν. Είχε το όνομα του εργοστασίου και δεν έμεινε τίποτα. Μετά από εκεί αρχίζουμε πλέον να επεκτηνόμεθα προς την άλλη πλευρά της πόλεως, του λιμανιού, η οποία και αυτή είχε πολλά εργοστάσια. Από τον Άγιο Ανδρέα και πέρα, την εκκλησία πάνω, ήταν όλα τα σαρδελάδικα. Έγιναν τέτοια επεξεργασία σαρδέλας στην Πάτρα που χάλαγε ο κόσμος. Έτοιμη, με λάδι, παστί, ό,τι θέλετε. Όλα αυτά διελύθησαν. Όλα τα εργοστάσια. Η Βέσο ήταν στην πλευρά αυτή την πέρα, προς τα δω. Η Βέσο ήταν επεξεργασία σταφίδος και έκλεισε. Σταφίδος και σαπουνιού. Έβγαζε σταφίδα και σαπούνι. Από εκεί εφεύγαμε πλέον από τη Βέσο και πηγαίναμε προς την πλευρά του Λαδοπούλου. Πάει και αυτό, διελύθη το εργοστάσιο, το τεράστιο αυτό εργοστάσιο, το οποίο γέμιζε το λιμάνι από χαρτόμαζα. Ήταν μία από τις πιο μεγαλύτερες ποσότητες και κινήσεις του λιμανιού από χαρτόμαζα. Εγώ έπιασα δουλειά στη Βέσο το 1957. Όσο να πιάσω όμως δουλειά στη Βέσο, ερχόμουν επί 2 μήνες πρωί-απόγευμα. Πρωί 8 η ώρα, τα απόγευμα 4. Έξω από την πόρτα της Βέσο ήσετε 30, 40, 50 άτομα. Και όλοι περιμένανε πού θα είχαν καθένας χαρτάκι να πιάσει δουλειά. Το έπαιρνε ένα στα χαρτάκια, τα πάαινε μέσα και μετά από λίγο φωνάζανε 3-5 άτομα και οι υπόλοιποι φεύγαμε και μας λέγανε το απόγευμα στις 4. Το ίδιο και το απόγευμα και μας λέγανε την άλλη μέρα τις 8. Πάλι γι' αυτό έγινε γύρω στις 2 μήνες. Μετά έπιασα δουλειά στη Βέσο, ήσαν τόσο δύσκολα τα χρόνια, τόση σκληρή δουλειά, αλλά εφόσον δεν είχαμε δουλειά,
κάτσαμε και δουλέψαμε σκληρά. Δουλέψαμε στην αυλή, μετά από την αυλή πήγαμε στη γλυκόζη, στον υδρολιτή, στα βάκουμ και συνέχεια δουλεύαμε εκεί αρκετά χρόνια. Μετά όμως η εταιρεία κάποτε κλώνησε και αφού κλώνησε δεν πηγαίναμε καλά. Από το 82 και μετά αρχίσανε τα προβλήματα. Μία το ένα, μία το άλλο, μία το ένα, μία το άλλο. Το 85 τελείωσε, έκλεισε. Κάναμε πολλές πορείες, κλείσαμε δρόμους, κλείσαμε νομαρχίες, πήγαμε Αθήνα, αγωνιστήκαμε, δεν μπορέσαμε να καταφέρουμε τίποτα. Μέχρι που η εταιρεία έκλεισε και μετά βγήκε σε πληστηριασμό και την πήρε άλλος. Όταν βγήκε σε πληστηριασμό και την πήρε ο κύριο Γιαννούλης με τον κύριο Τριανταφύλου, μετά από εκεί εμένα με κρατήσαν για φύλακα. Και αφού έμεινα εκεί πέρα ορισμένα χρόνια, έβγαλα τη σύνταξή μου και μετά από εκεί τελείωσα. Και παραμένει ακόμα η Βέσο έτσι. Γύρω στα 1840, δύο βασικοί πρωταγωνιστές στην οικονομική ζωή του τόπου είναι ο Θεόδωρος Άμβουργερ και ο Γουστάβος Κλάους. Ήρθαν βασικά ως αντιπρόσωποι του σταφιδικού οίκου Φέλς και Κέλλερ. Ο Άμβουργερ δημιούργησε μικρή ινοποιητική μονάδα στο κέντρο της πόλης και κατόπιν στην Αγιά, και το βασικότερο είναι ότι έδωσε στίγμα στον εμπορικό κόσμο δημιουργώντας τον εμπορικό σύλλογο Ερμή, ο οποίος διασώζεται μέχρι και σήμερα. Ο Γουστάβος Κλάους αγόρασε τον λόφο στο Ριγανόκαμπο, όπου και από το 1860 έμεινε μόνιμα. Είμαι απόγονος του πρώτου συνεργάτη του Κλάους. Τέταρτη γενιά εντός των τυχών. Θέλω να πω μερικά για το ιστορικό του εργοστασίου. Ο Κλάους γεννήθηκε το 1825 στο Μέμιγεν της Βαβαρίας και σε νεαρά περίπου ηλικία ήρθε στην Ελλάδα, όπου έκαμε κι αυτός μία προσπάθεια να δημιουργήσει ένα έργο όπως αυτό που βλέπουμε. Το 1861 κάνει την αγορά του και κάνει την αίτηση στον Όθωνα για την παραχώρηση αδείας για την παρασκευή κρασιών και ποτών. Συνάμα γνωρίζεται με την Ελληνίδα Θωμαΐδα, το γένος Καρμπούνη από τον Άπλιο, και την παντρεύεται το 1858, στις 17 του Γενάρη στην Αθήνα. Οι δύο άνθρωποι αυτοί προχώρησαν σε αυτό το δημιουργικό έργο με πολλές δυσκολίες, αλλά με πολλή αυταπάρνηση προχώρησαν και έφτασαν σε ένα σημείο. Η Θωμαΐδα πέθανε το 1901 στο Μόναχο, ο δε Κλάους πέθανε το 1908. Προτού πεθάνει είχε κάνει την ανώνυμη γερμανική εταιρεία, όπου διατήρησαν το εργοστάσιο ως το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετέπειτα επολύθηκαν οι μετοχές σε Έλληνες μετόχους. Ο προσπάπος μου, προχωρώντας μέσα στην δημιουργία του εργοστασίου, μεγάλωσε και την πρώτη οικογένεια στον χώρο αυτό, τον οποίο ο Κλάους ονομάζει Γκούτλαντ. Μεγάλωσαν τα παιδιά, έκαναν άλλες οικογένειες, έφτασαν μέχρι τις ημέρες μου που είμαι τέταρτη γενιά. Δουλέψαμε από την νεαρά μας ηλικία, εγώ έως τώρα συνταξιούχος, αλλά συνεχίζει να δουλεύει η κόρη μου πέμπτη γενιά στο λογιστήριο του εργοστασίου, η Χριστίνα. Εγώ γεννήθηκα το 1917. Μεγαλώνοντας και βγαίνοντας στο δημοτικό σχολείο, αρχίνησα να γυρίζω μέσα στο εργοστάσιο από περιέργεια. Είδα τα γαϊδουράκια να κουβαλάνε τότε τα σταφύλια με τα τότε μηχανήματα που υπήρχαν επί Κλάους. Υπήρχε σχολείο, υπήρχε εκκλησία και είδα να δημιουργείται, να πούμε, αυτή η μικρή απικία με τις περίπου 17 οικογένειες
πολλά παιδιά να τρέχουν στην αυλή, να μεγαλώνουν και αργότερα να γίνονται εργάτες του εργοστασίου, λαμβάνοντας, να πούμε, αρκετή πείρα από τον περίπατό τους και το παιχνίδι τους εντός του χώρου. Εγώ προσωπικά ασχολήθηκα με την βαρελοεργασία, επειδή τότε όλα τα κρασιά έμπαιναν σε βαρέλια και όχι σε δεξαμενές. Ήταν το αναγκαίο επάγγελμα που ήταν μέσα στο εργοστάσιο. Μετέπειτα και με την πάροδο των χρόνων ειδικεύτηκα και σε άλλες, να πούμε, εργασίες, όπως, να πούμε, στην ινοποίηση, και εγνώριζα πολύ καλά γιατί είχε δουλέψει και ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν και άριστος δοκιμαστής. Μέσα σε αυτές τις εξελίξεις ακολούθησαν, να πούμε, και άλλοι, όπως οι αδερφές μου, που δούλεψαν στην εμφιάλωση και μάθαμε πάρα πολλά πώς γίνονται τα κρασιά, ιδιαίτερα για την ωραία Μαυροδάφνη, που έχει και αυτή το ιστορικό της κατά τα λεγόμενα από το όνομα της ωραίας Δάφνης. Είμαι από τα βορρά της Βύργης. Το 22 μας πήρανε οι Τούρκοι, μας είχαν βάλει στα σπίτια 20 μέρες εκεί. 10 οικογένειες, 5 όσο το κάθε σπίτι. Εκεί που ήμασταν 20 μέρες, μετά ήρθαμε, μας φέρανε στον δρόμο που ερχόμασταν, πήραμε τον πατέρα μου. Ήμασταν 3 παιδιά. Πήραν τον πατέρα μου, μας βάλανε στη βάρκα, μας ανεβάσανε πάνω στο καράβι. Εκεί ήρθαμε εδώ το 22. Μας πήγανε, στον Πειραιά μας βγάλανε το βαπόρι. Εκεί στον Πειραιά κάτσαμε κανένα 2 μέρες, 3, δεν θυμάμαι πόσο. Από τον Πειραιά μας φέρανε στην Αθήνα γιατί ήθελε η μητέρα μου να βρει τη μάνα της και τις αδελφές της. Μετά μας φέρανε εδώ στη Πάτρα. Στην Πάτρα μας πήγανε εκεί στο σχολείο του Γρανικολού. Δεν θυμάμαι πόσο καθίσαμε και εκεί. Μετά φτιάξανε εδώ τις μπαράγκες και μας φέρανε εδώ. Όταν μεγάλωσα εγώ, 13 χρονών ήμουνα, πήγα στη δουλειά στην Πατραϊκή και μου λένε να πάω να βγάλεις ένα χαρτί από παπά, 14 χρονών, γιατί 14 χρονών παίρνανε τότε. Και πήγα λοιπόν την άλλη μέρα και με πήραν, έβγαλα το χαρτί και με πήραν. Και δούλεψα αρκετό καιρό στην Πατραϊκή. Εφεύγαμε από εδώ, 4-5 κορίτσα μαζί, στις 6 ώρα το πρωί, 20 λεπτά κάναμε να πάμε εκεί. Μπαίναμε μέσα, πιάναμε τη δουλειά στους πάγκους. Τώρα πόσα κορίτσα ήταν όλα, δεν μπορώ να σας πω. Ήμασταν αρκετά. Η κάθε μία είχε τη μηχανή της, στον πάγκο της. Και αφού δουλέψαμε αρκετό καιρό, μετά σταμάτησα και ήρθα στο Λαδόπουλο και δούλεψα αρκετό καιρό και στο Λαδόπουλο. Έβγαζε η μηχανή το χαρτί, τα βάζαν σε τραπέζα, πηγαίναμε εμείς, παίρναμε όσο μπορούσαμε και σηκώναμε και το πηγαίναμε στα τραπέζα μας και το καθαρίζαμε. Και το γωνιάζαμε και μετά ερχόταν η μετρήσα και τα μέτρε και ήμασταν τότε διαλογή. Διαλογή το λέγανε και που καθαρίζαμε το χαρτί. Όσες δεσμίδες είχαμε τη μέρα, ήταν και το μεροδούλι μας. Η οικονομική ανάπτυξη της Πάτρας οφείλεται κατά κυρίαρχο λόγο στη γεωγραφική της θέση, η οποία επέτρεπε την επικοινωνία της κυρίως με την Δυτική Ευρώπη και πιο πολύ με την Ιταλία.
Από την επικοινωνία αυτή ωφελήθηκε η Πάτρα οικονομικά, αλλά ωφελήθηκε και από άποψη διάδοσης των ιδιών, γιατί μαζί με τα εμπορεύματα διεδίδοντας στην Πάτρα και στην ευρύτερη περιοχή ιδέες. Ήταν πολύ φυσικό με την ανάπτυξη της αστικής τάξης να αναπτυχθεί και η εργατική τάξη και να στηριχτεί στις πρώτες εξορμήσεις της στην πολιτική ζωή, στην ιδεολογία της, που δεν ήταν άγνωστη γιατί ένας από τους πρώτους ουτοπιστές σοσιαλιστές της Ελλάδας, ο Παναγιώτης Σοφιανόπουλος, κατήγετο από το Σοποτό των Καλαβρίτων. Ήταν δηλαδή άνθρωπος της περιοχής αυτής, ο οποίος έδρασε κυρίως στα χρόνια του Όθωνα. Οι ιδέες του Σοφιανόπουλου επέδρασαν πάρα πολύ σε πολλούς ανθρώπους της Πάτρας και δεν είναι άσχετο προς αυτό το γεγονός ότι η πρώτη πραγματική σοσιαλιστική κίνηση στην Ελλάδα σημειώθηκε στην Πάτρα το 1877 με την ίδρυση του Δημοκρατικού Συλλόγου από μια ομάδα νέων ανθρώπων, επικεφαλής των οποίων ήταν ο καθηγητής Διονύσιος Αμπελικόπουλος. Αυτή η ομάδα εξέδωσε και την πρώτη σοσιαλιστική εφημερίδα της Ελλάδας, την Ελληνική Δημοκρατία, η οποία κυκλοφόρησε σε ένα και μοναδικό φύλλο. Κατασχέθηκε, οι σοσιαλιστές οι οποίοι την εξέδαν συνελήφθησαν και οδηγήθηκαν στις φυλακές. Είναι οι πρώτες συλλήψεις στην Ελλάδα πάλι που γίνονται σοσιαλιστών. Εδώ στην Πάτρα η σοσιαλιστική κίνηση εκφράζεται με όλες σχεδόν τις τάσεις εκείνης της εποχής. Πέρα δηλαδή από τους μετριοπαθείς σοσιαλιστές που εκφράζονται μέσα από το κίνημα του Δρακούλη και τους επαναστατικούς σοσιαλιστές που εκφράζονται μέσα από το κίνημα του Σταύρου Καλέργη, υπάρχουν οι χριστιανοσοσιαλιστές του Γιάννη Αρνέλου και οι αναρχικοί, οι οποίοι έχουν ένα πολύ σημαντικό δημοσιογραφικό όργανο, γνωστό σε όλη την Ελλάδα, το όργανο Επιταπρόσων, του οποίου πρώτος εκδότης είναι ο Μαγκανάρας. Το 1896 ένας αναρχικός παραφυλάει και σκοτώνει έναν τραπεζίτη της Πάτρας, τον Φραγκόπουλο, και αυτή είναι η πρώτη πολιτική δολοφονία που σημειώνεται στον ελλαδικό χώρο. Αυτή η οικονομική ανάπτυξη της αστικής τάξης στην Πάτρα έχει σαν συνέπεια και την αποφασιστική συμβολή της στον πολιτισμό της Πάτρας. Ο πολιτισμός της πόλης αυτής χωρίζεται σε δύο. Από τη μια μεριά έχουμε τον αστικό πολιτισμό, όπως αυτός εκφράζεται μέσα από τα νεοκλασικά κτίρια, που πολλά από αυτά σώζονται μέχρι σήμερα, τις λαμπρές παραστάσεις της όπερας στο Δημοτικό Θέατρο, και από το άλλο μέρος έχουμε το λαϊκό πολιτισμό, του οποίου μία από τις εκφράσεις είναι και ο Καραγκιόζης. Ο Καραγκιόζης αναπτύσσεται στην Πάτρα για πρώτη φορά και ο θεμελιωτής του ελληνικού Καραγκιόζη, ο Μήμαρος, είναι πατρινός. Η Πάτρα χαρακτηρίζεται στους χώρους και στα κτίρια της, τα βιομηχανικά, από μια συνέχεια και ποικιλία. Συνέχεια ως προς τις εποχές. Μπορεί να βρει κανείς δείγματα από τις αρχές της δημιουργίας της πόλης, που συμπίπτει με τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, και να παρακολουθήσει στα κτίρια της και στους χώρους της την εξέλιξη της ελληνικής βιομηχανίας και της ελληνικής πόλης φυσικά. Για την ποικιλία των χώρων θα ήθελα να πω, είναι χαρακτηριστικό ότι βιομηχανικές εγκαταστάσεις υπήρχαν μέχρι πρόσφατα μέσα στην κεντρική περιοχή. Δεν εξαφανίστηκαν εντελώς, υπάρχουν ακόμα σήμερα δείγματα και σύνολα. Τέτοια σύνολα βρίσκει κανείς κοντά στο λιμάνι και από τη μια και από την άλλη άκρη του λιμανιού. Η μεγάλη συγκέντρωση όμως αναπτύχθηκε στην ακτή Δημαίων, ξεκίνησε από τον προηγούμενο αιώνα και ήταν η βιομηχανική περιοχή της πόλης μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα. Σήμερα μένει σε αχρηστία. Το πρόβλημα λοιπόν σήμερα μπαίνει πολύ έντονο. Μέχρι πριν, όσο διατηρούνταν δηλαδή και μέσα στο κέντρο ακόμα αυτά τα βιομηχανικά κτίρια, η επανάχρηση ήταν σαν κάτι φυσικό. Αλλάζαν χρήση ξανά και ξανά, αλλάζαν χέρια, αλλάζαν ιδιοκτήτες και φυσικά αλλάζαν και χρήση. Η επανάχρηση έμοιαζε μια εντελώς φυσική διαδικασία και φυσικά δεν ήταν δραστηριότητες πολιτισμού.
όπου έχουμε μάθει να ταυτίζουμε την επανάχρηση συνήθως με δραστηριότητες πολιτισμού. Θα μπορούσαμε λοιπόν να κερδίσουμε δύο πράγματα μέσα από την ανάγνωση και την προσπάθεια διατήρησης αυτών των χώρων. Μια είναι η κατανόηση αυτού του παρελθόντος και η άλλη ένα κέρδος μιας χρήσης συντονισμένης και όχι αποσπασματικής, που θα δώσει καλύτερες διεξόδους και καλύτερες λύσεις στις καινούργιες επιλογές τις αναπτυξιακές που θα γίνουν.